Καλησπέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Δυστυχώς δεν μπορώ να είμαι παρούσα, όπως ξέρετε, γιατί βρίσκομαι στις Βρυξέλλες. Παρ' όλα αυτά είμαι εδώ κοντά σας και νοητά και θα προσπαθήσω να μεταφέρω με όσο το δυνατόν καλύτερο τρόπο όλα αυτά που θα ήθελα να μπορώ να έχω μοιραστεί μαζί σας και από κοντά. Είμαι η Ελένη Χατζηχρήστου, είμαι αστροφυσικός και είμαι εδώ σήμερα για να σας μιλήσω για την πιθανότητα ύπαρξης εξωγήινης ζωής ή, αν θέλετε, για το τι προσπάθειες κάνουμε για να απαντήσουμε σε ένα τέτοιο ερώτημα. Ας δούμε καταρχάς μερικά από τα ερωτήματα που όλοι σίγουρα έχουμε πολλές φορές στη ζωή μας. Το πρώτο ερώτημα είναι από πού ήρθαμε. Όλοι προφανώς έχουμε αναρωτηθεί από πού ξεκίνησε η γη μας, ο ήλιος μας, το σύμπαν μας το ίδιο, πώς προχωράει και πού θα φτάσει. Μένοντας στην κοσμική μας γειτονιά, εδώ το ηλιακό μας σύστημα, να πούμε ότι το σύμπαν έχει ξεκινήσει πριν από 13,5 δισεκατομμύρια χρόνια, αλλά το ηλιακό μας σύστημα δημιουργήθηκε περίπου πριν από 4,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Από ένα νέφος παγωμένου υδρογόνου και σκόνης συρρικνώθηκε δημιουργώντας τον ήλιο μας, τους πλανήτες γύρω από αυτόν και όλα τα άλλα ουράνια σώματα για τα οποία θα συζητήσουμε σήμερα. Ο πλανήτης μας από τότε που δημιουργήθηκε άλλαξε πάρα πολλές φορές και με ριζικό τρόπο. Βομβαρδίστηκε από μεγαλύτερα σώματα, έπειτα από κομήτες, αστεροειδείς, έλειωσε, ξαναστερεοποιήθηκε, δημιούργησε υπόγεια ηφαιστειακή δραστηριότητα, άλλαξε την ατμόσφαιρά της και τελικά έγινε η γη που γνωρίζουμε και που ζούμε σήμερα και που καλό θα ήταν να την προσέχουμε και λίγο περισσότερο. Άλλα αντικείμενα του ηλιακού μας συστήματος όμως έμειναν όπως έχουν σχεδόν από τη στιγμή της γέννησής τους, όπως κάποιοι αστεροειδείς, κομήτες, ουράνια σώματα που βρίσκονται στα πέρατα, αν θέλετε, του ηλιακού μας συστήματος. Αυτά είναι αντικείμενο μελέτης αποστολών του Ευρωπαϊκού και του Αμερικανικού Οργανισμού Διαστήματος. Εδώ βλέπετε έτσι ένα κολάζ από μερικές από τις πιο πρόσφατες, ας το πούμε έτσι, τις τελευταίες 15 ετίας, 20 ετίας διαστημικές αποστολές που έφτασαν, κάποιοι από αυτούς προσεδαφίστηκαν μάλιστα σε κάποια από αυτά τα σώματα με σκοπό να τα μελετήσουν, να πάρουν δείγματα και σε ορισμένες περιπτώσεις να έρθουν αυτά τα δείγματα πίσω στη γη για ανάλυση και μελέτη. Εδώ αναφέρω έτσι πολύ χαρακτηριστικά την προσεδάφιση για παράδειγμα στον κομίτη Τσουρούμοβ Γερασιμέγκο από τη Ροζέτα, μια ευρωπαϊκή κατά κύριο λόγο αποστολή, στον αστεροειδή Έροντα, σε άλλα ουράνια σώματα τα οποία πλησίασαν ή όπως στην περίπτωση για παράδειγμα του Deep Impact που βλέπετε στην εικόνα μας αριστερά, έφτασαν κοντά, έριξαν κάποιο βλήμα αν το θέλετε έτσι και μπόρεσαν να καταγράψουν το εσωτερικό αν θέλετε αυτού του ουράνιου σώματος από τα υλικά τα οποία πετάχτηκαν προς τα έξω. Ακόμα συλλέχθηκαν σωματίδια από κομήτες, από τις ουρές κομητών, από τον ηλιακό άνεμο κτλ. Ο σκοπός για όλα αυτά τώρα είναι, βάζοντας όλα αυτά τα στοιχεία μαζί, να μάθουμε από τι αποτελούνταν το νεογέννητο ηλιακό μας σύστημα και κατά συνέπεια να προσπαθήσουμε να απαντήσουμε την ερώτηση που μόλις ανέφερα, δηλαδή από πού προήλθαμε. Εδώ απλά είναι ένα κολάζ από ορισμένα από αυτές τις διαστημικές αποστολές που προηγουμένως ανέφερα στο κολάζ. Τώρα, ένα άλλο ερώτημα που προφανώς πρέπει να απαντήσουμε, θέλουμε να απαντήσουμε, είναι πώς ξεκίνησε η ζωή και δει στη γη, γιατί αυτή τη ζωή γνωρίζουμε. Ο μόνος τρόπος να το μάθουμε είναι να βρούμε ζωή εν τη γενέση κάπου αλλού. Ένα τέτοιο παράδειγμα, χωρίς να είναι σίγουρα το μοναδικό, είναι για παράδειγμα, όπως δείχνω εδώ, η προσεδάφιση της διαστημοσκευής Huygens στο δορυφόρο του Κρόνου, τον Τιτάνα, που είναι έτσι ένας καλός υποψήφιος για την πιθανότητα ύπαρξης ζωής, έστω σε μικροβιακή μορφή. Το πρόβλημα είναι ότι αυτός ο δορυφόρος ενώ έχει μία λίμνη κοντά στην οποία προσεδαφίστηκε το Huygens, είναι λίμνη μεθανίου. Και το ερώτημα είναι λοιπόν πώς μπορούμε από την οργανική χημεία να γεννήσουμε ζωή. Εδώ αριστερά και στο μέσο βλέπετε δύο πραγματικές εικόνες από το σημείο προσεδάφισης του Huygens. Δεξιά, η δεξιά εικόνα είναι μια ζωγραφική, αν θέλετε, μια σύνθεση του πώς μπορούμε να φανταστούμε έτσι τις καταιγίδες στον Τιτάνα. Η Αφροδίτη, ο δίδυμος πλανήτης της Γης όπως λεγόταν για πολλά χρόνια, κάποτε ήταν ένας εύκρατος, φιλικός στη ζωή πλανήτης, λίγο πολύ όπως η Γη σήμερα,
με ωκεανούς που μπορεί να επέζησαν ως και 2,5 δισεκατομμύρια χρόνια. Δηλαδή σε μια σταθερή κατάσταση που θα μπορούσε να φιλοξενήσει ζωή, ενδεχομένως όχι με τη μορφή που τη γνωρίζουμε στη Γη και που ενδεχομένως κάποιοι λένε μπορεί να υπάρχει αυτή τη στιγμή, να έχει επιζήσει, αλλά να βρίσκεται ψηλά στην ατμόσφαιρα, όχι εκεί που είναι τοξική και θερμή, αλλά εκεί που δεν είναι πια τόσο καυτή και θα μπορούσε ενδεχομένως να είναι φιλική. Τα ίδια περίπου ισχύουν και για τον Άρη. Ξέρουμε ότι ο Άρης είχε προφανώς μεγάλα υδάτινα περιβάλλοντα στην επιφάνειά του και φιλικότερη ατμόσφαιρα, ενδεχομένως και πυκνότερη από τη σημερινή. Η εξέλιξή του από αυτή της Αφροδίτης ήταν διαφορετική. Αν κάποτε αναπτύχθηκε ζωή εκεί, μπορεί να έχει επιβιώσει, αλλά στο εσωτερικό του, όπου πιθανολογείται ότι υπάρχουν και μεγάλες ποσότητες ύδατος σε υγρή μορφή. Εδώ, έτσι για να διασκεδάσουμε, πάνω είναι ένα selfie αν θέλετε από το Curiosity Rover στον Άρη και κάτω μια αντίστοιχη φωτογραφία από μια πολύ παλιότερη αποστολή, δεκαετία του 80, του Βενέρα, στην επιφάνεια της Αφροδίτης. Ένα άλλο ερώτημα που έχουμε βέβαια μετά από αυτά, ποιο θα είναι το μέλλον και του δικού μας πλανήτη. Όπως είπα πριν, η επιφάνεια του Άρη είναι μια τεράστια έρημος με ελάχιστη ατμόσφαιρα και με δύσκολες περιβαλλοντικές συνθήκες, ισχυρούς ανέμους, ανεμοθύελες κτλ. Και κρύα. Η Αφροδίτη από την άλλη υποφέρει από το φαινόμενο του θερμοκηπίου, έχει μια καυτή ατμόσφαιρα, εξαιρετικά δηλητηριώδη στο μεγαλύτερο μέρος της. Επομένως, θα μπορούσε κανείς να αναρωτηθεί λίγο φιλοσοφικά, λίγο επιστημονικά, τι από τα δύο μας επιφυλάσσει στο μέλλον. Αυτό που θα ήθελα να πω πριν ξεκινήσω να μιλάω για τους εξωπλανήτες, είναι ότι θα ήθελα να επιτρέπουμε στον εαυτό μας να ονειρεύεται, γιατί πραγματικά όλα είναι πιθανά. Προβλέψεις που κάποτε φάνταζαν απίθανες, ακόμα και στους επιστήμονες, επιβεβαιώθηκαν αρκετά χρόνια αργότερα σε όλα τα πεδία της έρευνας, από την κοσμολογία, τα βαρυτικά κύματα και όλα αυτά που έχετε σίγουρα ακούσει, αλλά για να μείνουμε στην πλανητική αστρονομία, ανακάλυψη εξωπλανητών και πολλών χιλιάδων μάλιστα, φασματοφωτομετρία διελεύσεων, θα πω σε λίγο τι είναι αυτό, μια πολύ δύσκολη τεχνική. Ανακαλύψαμε επίσης περίπλοκα πλανητικά συστήματα, όχι έναν πλανήτη εδώ και εκεί. Ακόμα και πολύ πρόσφατα επιβεβαιώθηκε ότι υπάρχουν πλανήτες που περιφέρονται γύρω από 2 και όχι από ένα άστρα, γύρω από διπλά άστρα. Και για να μας πείσω, θα αναφέρω αυτό που κάποτε ο Κέπλερ είχε πει στον Γαλιλαίο. Σίγουρα δεν θα υπάρχει έλλειψη πρωτοπόρων όταν ο άνθρωπος θα κατακτήσει την τέχνη της πτήσης. Ας δημιουργήσουμε σκάφη και πανιά, προσαρμοσμένα στον ουράνιο αιθέρα, και θα είναι πολλοί εκείνοι που δεν θα φοβηθούν το κενό. Στο μεταξύ, ας προετοιμάσουμε για τους γενναίους ουράνιους ταξιδιώτες χάρτες των ουρανίων σωμάτων. Θα το κάνω για το φεγγάρι και εσύ Γαλιλαίε κάντο για το Δία. Όπως και έγινε. Με αυτά στο μυαλό λοιπόν, πάμε να απαντήσουμε ένα πρώτο ερώτημα. Τι είναι ζωή? Μάλλον δεν είμαι κατάλληλη για να το απαντήσω, οι προηγούμενοι ομιλητές σίγουρα το προσπάθησαν. Θέλω να πω μόνο ότι για τα δικά μας δεδομένα της αστρονομίας, είτε μπορούμε να δεχτούμε την παραδοσιακή προσέγγιση, ότι δηλαδή η ζωή όπως την ξέρουμε εδώ στη Γη απαιτεί σύνθετη χημεία, βασισμένη στον άνθρακα, που αναπτύσσεται σε υγρό περιβάλλον, είτε να πάμε σε μια πιο ανοιχτή προσέγγιση, ότι η ζωή ενδεχομένως είναι αυτό που είναι κάτι που το αναγνωρίζουμε γιατί έχει αυτονομία, εθελούσια δραστηριότητα, αυτοοργάνωση, δυνατότητα αναπαραγωγής και με αυτή την έννοια μπορεί να είναι οργανική ή ανόργανη. Και μια συμβιβαστική προσέγγιση με την οποία θα πορευτούμε έτσι για αυτή την ομιλία, ότι οι ζωντανοί οργανισμοί μπορούν να θεωρηθούν αυτοαναπαραγόμενα χημικά συστήματα που εξελίσσονται διαρκώς προσαρμοζόμενα στο περιβάλλον για να επιβιώσουν και μάλιστα σε ένα περιβάλλον παρόμοιο με αυτό του πλανήτη μας. Ανάλογα όμως με τον ορισμό που πραγματικά υιοθετούν οι επιστήμονες, διαφοροποιούν και την αναζήτηση ζωής στο σύμπαν ως προς τον τόπο και ως προς τον τρόπο. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχουν και εξωτικές μορφές ζωής που βρίσκονται ακόμα και στον ίδιο μας τον πλανήτη και ενδεχομένως να πρέπει να τους ψάξουμε και αλλού, γιατί οι περισσότεροι πλανήτες και δορυφόροι, οι εξωπλανήτες που έχουμε βρει μέχρι σήμερα σίγουρα έχουν πολύ διαφορετικές συνθήκες από τις συνθήκες που επικρατούν στη Γη. Επομένως, γιατί να μην φανταστούμε ότι θα βρούμε και πολύ διαφορετικές, εξωτικές, αν θέλετε, μορφές ζωής. Για παράδειγμα, μπορεί να έχουν αναπτυχθεί σε πλανήτες που βρίσκονται πάρα πολύ μακριά από το άστρο για να λαμβάνουν το φως τους, όπως γίνεται στη Γη και έχουμε τη φωτοσύνθεση. Μπορούν να ζουν σε πολύ μεγάλα βάθη κάτω από τη θάλασσα, όπως για παράδειγμα πιθανολογείται ότι αυτό συμβαίνει στον δορυφόρο του Δία την Ευρώπη. Μπορεί αυτοί οι μικροοργανισμοί να επιπλέουν ανάμεσα στα σύννεφα, όπως έλεγα πριν για την Αφροδίτη.
Μπορεί να έχουν τεράστια μορφολογία, τεράστια μεγέθη, περίεργη μορφολογία, να βρίσκονται σε νάρκη και ενδεχομένως εποχιακά να επαναφέρονται στη ζωή ή από κάποιο καταστροφικό γεγονός. Να ευδοκιμούν σε διαλύτες υδρογονανθράκων και όχι απαραίτητα νερού, όπως στον Τιτάνα που ανέφερα, και ούτω καθεξής. Και για να μας πείσω ακόμη περισσότερο, εδώ πάνω αριστερά βλέπετε κάποια είδη ζωής που έχουν ανακαλυφθεί σε σταλακτίτες βαθιά σε κάποιο ορυχείο στην Νότια Αφρική και πάνω δεξιά αντίστοιχα σε υδροθερμικές ροές στο εσωτερικό των ωκεανών. Κάτω αριστερά τώρα είναι ένα υποθετικό αζωτόσωμα με το μέγεθος ενός ιού που μπορεί να υπάρχει ενδεχομένως σε περιβάλλοντα όπως του Τιτάνα που ανέφερα πιο πριν και κάτω δεξιά ένα συνθετικό DNA που έχει δημιουργηθεί από ερευνητές στα πλαίσια ενός προγράμματος στην Αμερική. Ακρεόφυλλα, ακραίες δηλαδή μορφές ζωής έχουμε βρει και στη Γη σε υπερβολικά θερμά ή ψυχρά μέρη, με υπερβολικά αλκαλικές ή όξινες συνθήκες, σε συνθήκες μεγάλης πίεσης, πολύ ισχυρής ακτινοβολίας που κανονικά δεν θα έπρεπε να επιβιώσουν, αναερόβια περιβάλλοντα, τοξικά περιβάλλοντα, περιβάλλοντα χωρίς νερό και ούτω καθεξής. Και μάλιστα κάποια επιστημονικά προγράμματα όπως το Europlanet για παράδειγμα, μέλος του οποίου αποτελώ εδώ και πάνω από μία δεκαετία, έχουν ταυτοποιήσει κάποιες περιοχές στη Γη που έχουν συνθήκες περιβαλλοντικές, γεωλογικές κτλ. Αντίστοιχες με κάποιων ουρανίων σωμάτων και θέλουμε να δούμε κατά πόσον εκεί επιβιώνουν κάποιες μορφές ζωής και πώς μπορούμε να τις βρούμε και έτσι αν θέλετε να εκπαιδευτούμε για τις μετέπειτα αποστολές στο διάστημα. Και τέλος, για να τελειώσουμε αυτό το κομμάτι της ομιλίας, εδώ βλέπουμε σε ένα σχηματικό αν θέλετε χάρτη της Γης και μικρές λεπτομέρειες μέσα στους κύκλους, τα μέρη πάνω στη Γη, τα σημεία πάνω στον ίδιο μας τον πλανήτη, όπου όπου βρίσκονται αυτοί οι εξτρεμόφιλοι, οι ακρεόφιλοι αν θέλετε οργανισμοί, σε συνθήκες δύσκολες είτε στο υπέδαφος, είτε σε παγωμένα μέρη, είτε σε ηφαίστεια, είτε ακόμα σε περιοχές που έχουν ρυπανθεί από την βιομηχανία και δι' την πυρηνική. Δεν θα μπω στη λεπτομέρεια γιατί εγώ θέλω έτσι να εστιάσω λίγο περισσότερο στο σύμπαν. Αν ήμουν εκεί θα μπορούσατε μετά αν θέλετε να μου κάνετε και κάποιες ερωτήσεις. Όσο λοιπόν αφορά τώρα το να ψάξουμε ζωή αλλού στο σύμπαν εκτός της Γης, μια έννοια μάλλον που μας διευκολύνει να προχωρήσουμε είναι πού θα ψάξουμε. Λέμε λοιπόν ότι γύρω από κάθε άστρο υπάρχει μια ζώνη με συνθήκες αρκετά φιλικές, έτσι όπως τις αντιλαμβανόμαστε για το δικό μας ηλιακό σύστημα, αρκετά φιλικές λοιπόν για να υπάρξει ζωή. Δηλαδή να μην είναι ούτε πολύ μακριά ούτε πολύ κοντά στο άστρο, να παίρνει δηλαδή τη σωστή θερμότητα, θα πρέπει να είναι όσο επιτοπλίστων στερεός ή υγρός και όχι αέριος και θα πρέπει όλες αυτές οι συνθήκες να παραμένουν σταθερές για μεγάλο χρονικό διάστημα, δηλαδή να μην επηρεάζονται από κάποιο καταστροφικό γεγονός για να μπορούν έτσι να υποστηρίξουν ζωή ενδεχομένως. Έτσι λοιπόν λέμε ότι θα ψάξουμε σε πλανήτες που μοιάζουν με τη Γη και όχι για παράδειγμα σε αέριους πλανήτες ή σε πλανήτες που περιφέρονται στον διαπλανητικό χώρο για να βρούμε ζωή. Εδώ απλά να σας πω το πολύ απλό, έτσι ένα διάγραμμα φάσης του νερού, εδώ αριστερά το πράσινο είναι ο πάγος, στη μέση το μπλε είναι η υγρή μορφή του νερού και στα δεξιά το ροζ είναι η αέρια μορφή του νερού και μάλιστα μπορείτε να δείτε ότι οι συνθήκες στον Άρη βρίσκονται λίγο πολύ στο τριπλό σημείο. Οι συνθήκες στη Γη είναι στην περιοχή του υγρού και οι συνθήκες στην Αφροδίτη είναι πέρα από την περιοχή του ροζ. Έτσι. Άρα λοιπόν ας πούμε ότι θα εστιαστούμε πιο πολύ στην περιοχή του μπλε, αλλά όπως θα σας πω σε λίγο αυτό δεν είναι απαραίτητο. Το εσωτερικό όριο μιας ζώνης κατοικησιμότητας είναι εκεί όπου το πλανήτης θα είναι τόσο πολύ κοντά στο άστρο του, που θα υφίσταται το φαινόμενο του θερμοκηπίου, δηλαδή θα εξατμιστεί όλο του το νερό και θα διαφύγει το υδρογόνο, η ατμόσφαιρά του στο διάστημα. Ενώ το εξωτερικό όριο είναι εκεί που αν πάει λίγο πιο πέρα ο πλανήτης δεν θα λαμβάνει αρκετή θερμότητα και επομένως δεν θα μπορεί να κρατήσει νερό σε υγρή μορφή στην επιφάνειά του.
Με αυτόν τον πολύ συντηρητικό ορισμό, η κατοικήσιμη ζώνη για το ηλιακό μας σύστημα είναι περίπου 0,8 με 1 αστρονομική μονάδα, 150 εκατομμύρια χιλιόμετρα από τον ήλιο, εκεί δηλαδή που βρίσκεται η Γη, έως περίπου 2 φορές τόσο. Άρα, αν θέλετε να το δούμε σχηματικά, στα αριστερά βλέπετε τα διάφορα άστρα, πάνω το κίτρινο άστρο είναι ο ήλιος μας και μετά βλέπετε μία ζώνη που είναι η ζώνη κατοικησιμότητας, για την περίπτωση του ήλιου δηλαδή. Βλέπετε ότι είναι στην απόσταση που σας έλεγα, περίπου σε μία αστρονομική μονάδα, στο 1 που έχει εδώ κάτω, όπου βρίσκεται η Γη μας και μόνο η Γη μας. Ο Άρης και η Αφροδίτη βρίσκονται εκτός και πολύ μακρύτερα όλοι οι άλλοι πλανήτες, έτσι, οι αεροί. Επομένως, αν κάποιος εξωγήινος θέλει να ψάξει για ζωή στο δικό μας ηλιακό σύστημα και γνωρίζει τη ζώνη κατοικησιμότητας, είναι αρκετά εύκολο να βρει τη Γη. Όσο βέβαια το άστρο μεγαλώνει ή μικραίνει, αντίστοιχα η ζώνη κατοικησιμότητας πάει πιο μακριά ή πιο κοντά. Βέβαια αυτό είναι μια πολύ απλοϊκή, πρέπει να πω, αναπαραγωγή. Στην πραγματικότητα υπάρχουν πάρα πολλοί άλλοι παράγοντες εκτός από την απόσταση που ορίζουν τη ζώνη κατοικησιμότητας, όμως για τα πλαίσια αυτής της ομιλίας νομίζω ότι είναι αρκετό να μείνουμε σε αυτό. Τώρα, το άλλο που είπαμε είναι ότι πρέπει να υπάρχει ένα υδάτινο περιβάλλον. Για δέστε λίγο διάφορα ουράνια σώματα στο ηλιακό μας σύστημα. Η Γη και το μπλε μικρός κύκλος που βλέπετε είναι η ποσότητα του νερού αναλογικά, έτσι με τον όγκο αν θέλετε του πλανήτη που υπάρχει μέσα σε αυτό το πλανήτη. Η Γη μας μπορεί να έχει επιφανειακά πολύ νερό, αλλά δεν πάει αρκετά βαθιά. Άρα ο όγκος του νερού σε σχέση με τον όγκο του πλανήτη μας είναι πολύ μικρός. Παρ' όλα αυτά έχει αναπτυχθεί ζωή. Δέστε λοιπόν τα άλλα ουράνια σώματα, την Ευρώπη, τον Πλούτονα, τον Τρίτονα, την Καλιστό, τον Τιτάνα, τον Γανιμίδη κτλ. Που είναι όλοι δορυφόροι πλανητών. Δείτε πόσο περισσότερο νερό φιλοξενούν αναλογικά σε σχέση με τη Γη. Γιατί λοιπόν να μην φανταστεί κανείς ότι και εκεί, κάτω από την επιφάνεια βεβαίως, μπορεί να υπάρχουν κάποιοι μικροοργανισμοί. Και μάλιστα οι αστρονόμοι έχουν πάρει πάρα πολύ σοβαρά αυτή τη δυνατότητα, γι' αυτό και βλέπετε ότι εδώ σας δείχνω δύο παραδείγματα που είναι και τα φαβορί για να ψάξουμε για μικροοργανισμούς ή άλλες μορφές ζωής αυτή τη στιγμή στο ηλιακό μας σύστημα. Αριστερά είναι η Ευρώπη και δεξιά είναι ο Εγκέλαθος. Η Ευρώπη είναι δορυφόρος του Δία, ο Εγκέλαθος δορυφόρος του Κρόνου. Αυτοί λοιπόν οι δύο δορυφόροι κέντρισαν την προσοχή μας γιατί ανακαλύψαμε όταν πλησιάσαμε κοντά ότι εκπέμπουν τεράστιες ποσότητες νερού, σαν τζέτς νερού, θερμοπίδακες νερού στο διάστημα. Θέλουμε λοιπόν να δούμε αν αυτή η θερμοκηπία, έτσι λοιπόν ψάξαμε και καταλήξαμε στο συμπέρασμα ότι και οι δύο αυτοί δορυφόροι έχουν υποθαλάσσια τεράστιες ποσότητες νερού. Θυμηθείτε την προηγούμενη διαφάνεια που σας έδειξα με τους όγκους, τους σφαιρικούς, και μάλιστα υποδεικνύουν και τα συγκεκριμένα σημεία είτε μέσα στον πάγο, είτε κάτω από τον πάγο, είτε στα βάθη του επιφάνεια ωκεανού, που μπορεί να υπάρχουν κάποιες μορφές ζωής που πραγματικά πιέζουν για να γίνουν κάποιες αποστολές και να μπορέσουμε να ψάξουμε κάτι τέτοιο. Τώρα το ερώτημα τίθεται, ωραία, ας πούμε ότι ξέρουμε πού να ψάξουμε έτσι, στη ζώνη κατοικησιμότητας. Πώς θα ανιχνεύσουμε τη ζωή αν υπάρχει? Είναι δύσκολο να την δούμε, ειδικά αν είναι κάτω από την επιφάνεια. Υπάρχουν πολλές απαντήσεις σε αυτό. Θα μπορούσαμε για παράδειγμα να ψάξουμε για οξυγόνο ή όζον. Θα μπορούσαμε για την επιφάνεια να δούμε αν υπάρχουν χρώματα πάνω σε έναν πλανήτη που παραπέμπουν σε βλάστηση. Θα μπορούσαμε να δούμε την ατμόσφαιρα και να ψάξουμε άζωτο, που ξέρουμε ότι μπορεί να είναι οργανικής προέλευσης. Θα μπορούσαμε να ψάξουμε για ίχνη μιας διεργασίας που είναι αντίστοιχη με τη φωτοσύνθεση εδώ στη Γη. Και αν μιλάμε για πιο προηγμένους οργανισμούς, θα μπορούσαμε να δούμε για ίχνη βιομηχανικής δραστηριότητας, τεχνική θέρμανση, φωτορρύπανση, κάποιες κατασκευές είτε στην επιφάνεια των πλανητών, είτε σε τροχές γύρω από αυτούς. Και φτάνουμε στο ΣΕΤΙ, για το οποίο θα μας πει βέβαια ο επόμενος ομιλητής. Εγώ δεν θα το αναπτύξω. Και εδώ θέλω απλά να σας δείξω σχηματικά. Έχουμε ψηλά τους πλανήτες εδώ αριστερά, τον Ερμή, την Αφροδίτη, τη Γη και τον Άρη, και μετά τους αέριους πλανήτες δεξιά, και δείτε εδώ τη σύνθεσή τους. Όπως θα δείτε, η Γη είναι ο μόνος πλανήτης που έχει τόσο πολύ άζωτο, αυτό το μπλε ανοιχτό, και οξυγόνο, το πράσινο ανοιχτό. Σε κανένα άλλο πλανήτη του ηλιακού μας συστήματος δεν έχουμε στην ατμόσφαιρα αυτήν την σύσταση. Ενδεχομένως θα μπορούσε να πει κανείς κάτι αντίστοιχο θέλουμε να ψάξουμε και σε εξωπλανήτες.
Ξέροντας λοιπόν τι θέλουμε να ψάξουμε και πού να το ψάξουμε, το ερώτημα μπαίνει πώς θα το ψάξουμε. Η μέθοδοι λοιπόν ανίχνευσης των εξωπλανητών. Αυτό που όλοι θα θέλαμε και θα ονειρευόμαστε θα είναι να μπορούμε να φωτογραφίσουμε απευθείας κάποιους εξωπλανήτες. Αυτό είναι πολύ δύσκολο να συμβεί, γιατί συνήθως ένας πλανήτης είναι πολύ πιο αμυδρός από το άστρο του που είναι πολύ πιο φωτεινό, άρα εκτός και αν βρίσκεται πάρα πολύ κοντά, είναι πολύ δύσκολο να το φωτογραφίσουμε. Το μόνο που θα καταφέρουμε να φωτογραφίσουμε θα είναι το φως του άστρου και τίποτα άλλο. Για να βρούμε λοιπόν πλανήτες και να τους φωτογραφίσουμε πραγματικά, θα πρέπει από τη μία να βρίσκονται πολύ κοντά στη Γη, και από την άλλη ο πλανήτης να είναι πολύ μακριά από το άστρο του. Και όπως είχαμε πει πριν, κάποιοι τέτοιοι πλανήτες πολύ κοντά, πολύ μακριά από το άστρο τους, δύσκολο να φέρουν ζωή. Παρ' όλα αυτά, έχουμε φωτογραφίσει κάποιους τέτοιους πλανήτες άμεσα, έτσι, και μάλιστα εδώ μπορείτε να δείτε λίγο, έτσι, την πρώτη φωτογράφηση που έγινε αριστερά στο υπέρυθρο και δεξιά έχουμε το Fomalhaut B, ίσως τον μικρότερο από τους πλανήτες που έχουν φωτογραφηθεί. Μπορείτε να δείτε εδώ κάπου, εδώ είναι το άστρο το κεντρικό, αυτό εδώ το κόκκινο που βλέπετε είναι μια περιοχή γύρω από το άστρο που με διάφορες τεχνικές προσπαθήσαμε να καθαρίσουμε για να βρούμε τι υπάρχει πέρα από τον θόρυβο, τι υπάρχει, και εδώ κάτω σε μεγέθυνση βλέπετε πραγματικά ότι είδαμε έτσι πλανήτη, έναν πλανήτη που κινείται σε μια τροχιά γύρω από το άστρο του και έτσι τον ανακαλύψαμε και τον φωτογραφίσαμε. Αυτή είναι και μια από τις καλύτερες φωτογραφίες που έχουμε καταφέρει να πάρουμε. Αυτός ο πλανήτης, για να σας δώσω μια ιδέα, απέχει 25 εκατομμύρια έτη φωτός από τη Γη, έχει μάζα περίπου τη διπλάσια της Γης και απέχει 116 φορές από το άστρο του σε σχέση με το πόσο απέχει η Γη από τον ήλιο. Με αυτή τη μέθοδο μέχρι σήμερα έχουμε καταφέρει να φωτογραφίσουμε μόνο λίγες δεκάδες εξωπλανήτες. Μια άλλη μέθοδος ανίχνευσης που δουλεύει πολύ καλύτερα είναι η μέθοδος των ακτινικών ταχυτήτων. Εδώ μπορείτε να δείτε στο σχήμα, στο κέντρο έχουμε ένα άστρο, το κόκκινο, και έναν πλανήτη, τον γκρι, και έναν άλλον πλανήτη, τον μπλε, που περιφέρονται γύρω από το άστρο. Ο γκρι πλανήτης, έναν πλανήτη τον μπλε και το κόκκινο άστρο. Το γκρι είναι το κέντρο μάζας, δηλαδή που περίπου βρίσκεται το κέντρο μάζας αυτού του πλανητικού συστήματος. Αν προσθέσουμε τη μάζα του άστρου και τη μάζα του πλανήτη, που περίπου θα βρισκόταν αυτή η μάζα εάν ήταν και τα δύο ένα. Βλέπουμε λοιπόν ότι καθώς ο πλανήτης αυτός κινείται γύρω από το άστρο του, και το άστρο κινείται λίγο. Μεταβάλλει δηλαδή και τη θέση του άστρου, το φέρνει πιο κοντά, πιο μακριά. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που μπορούμε να το παρατηρήσουμε από μακριά. Δεν βλέπουμε τον πλανήτη, αλλά βλέπουμε το πόσο μακριά ή κοντά βρίσκεται το άστρο σε σχέση με το κέντρο βάρους του. Και πώς το βλέπουμε αυτό? Με κάτι που μοιάζει με το φαινόμενο Doppler, δηλαδή όσο απομακρύνεται το άστρο, το φως που φτάνει σε εμάς μετατοπίζεται προς το ερυθρό μέρος του φάσματος και όταν πλησιάζει το άστρο προς εμάς, το φως του μετατοπίζεται προς το μπλε φάσμα, προς το μπλε μέρος του φάσματος. Βέβαια, κάτι τέτοιο μας βοηθάει να παρατηρήσουμε πλανήτες που είναι πιο πολύ μεγάλοι, αέριοι πλανήτες, αλλά δεν μας βοηθάει να παρατηρήσουμε πλανήτες που είναι μικροί, γήινοι. Και βέβαια έχουμε καταφέρει με αυτόν τον τρόπο να φωτογραφίσουμε έως και 700-750 εξωπλανήτες με αυτή και μόνο τη μέθοδο. Άρα πραγματικά είναι μια καλή μέθοδος και μάλιστα ιστορική, γιατί έτσι έγινε η πρώτη πραγματική ιστορική ανίχνευση εξωπλανήτη με αυτή τη μέθοδο και όπως ξέρουμε πρόσφατα δόθηκε και το βραβείο Νόμπελ σε έναν από αυτούς, τον Μισελ Μαγιόρ. Μια τρίτη μέθοδος τώρα είναι η διάβαση εξωπλανητών, το λεγόμενο transit. Εδώ έχουμε ένα άστρο, αυτό το κίτρινο, και έναν πλανήτη, αυτόν τον γκρι, ο οποίος, όπως είπαμε και πριν, γυρίζει γύρω από το άστρο του. Εμείς λοιπόν παίρνουμε το φως από αυτό το άστρο, αλλά αν τύχει και περάσει ο πλανήτης από μπροστά, καθώς περιφέρεται γύρω από το άστρο του, τότε κρύβει ένα μέρος από το άστρο και άρα ξαφνικά για ένα διάστημα αρχίζουμε να έχουμε λιγότερο φως από το άστρο. Αυτή είναι η καμπύλη φωτόσκατο που βλέπετε, όπου αρχίζει και δημιουργεί ένα βαθούλωμα. Αν εμείς λοιπόν καταγράψουμε αυτό το βαθούλωμα, ξέρουμε ακριβώς
πόση ώρα έκανε ένας πλανήτης, πόσες μέρες, πόσες εβδομάδες για να περάσει μπροστά από το άστρο του. Και μάλιστα με κάποιες συγκεκριμένες τεχνικές μπορούμε να βρούμε και πόσο μεγάλος είναι αυτός ο πλανήτης. Επίσης, καθώς περνά μπροστά από το άστρο, το φως του άστρου περνάει μέσα από την ατμόσφαιρα του πλανήτη και εμείς καταγράφουμε με φάσματα, αν θέλετε, τα αποτυπώματα των στοιχείων που είναι παρόντα στην ατμόσφαιρα του πλανήτη και φαίνονται στο φάσμα του άστρου. Με αυτόν τον τρόπο δηλαδή, όχι απλά ανακαλύπτουμε τον πλανήτη, όχι απλά μπορούμε να δούμε πόσο μεγάλος είναι, αλλά μπορούμε ακόμα να ξέρουμε και στοιχεία για την ατμόσφαιρα του πλανήτη, που όπως είπα και πριν είναι πολύ σημαντικά για να αποφασίσουμε εάν πραγματικά είναι ένας καλός υποψήφιος για την ύπαρξη ζωής. Και αυτή είναι και η πιο διάσημη μέθοδος, αν θέλετε, αυτή τη στιγμή, ανακάλυψη εξωπλανητών, αφού έχουμε ανιχνεύσει περίπου πάνω από 3.000 εξωπλανήτες μόνο με αυτή τη μέθοδο. Και τέλος, μία τελευταία μέθοδος είναι η βαρυτική μικροεστίαση. Αυτό συμβαίνει όταν φανταστείτε ότι έχουμε ένα μακρινό άστρο, εντάξει, και ένα κοντινό άστρο. Όταν αυτά τα δύο άστρα βρεθούν σε ευθυγράμμιση ως προς το γήινο παρατηρητή, δηλαδή η Γη και τα δύο άστρα βρεθούν σε μία ευθεία, καθώς κινούνται και η Γη και τα άστρα λιγότερο, η Γη κυρίως κινείται, όταν λοιπόν βρεθούν σε μία ευθεία, τότε τι συμβαίνει? Το φως που έρχεται από το μακρινό άστρο καμπυλώνεται από το πεδίο βαρύτητας του κοντινού άστρου, το effect του Einstein, και έτσι οι φωτεινές ακτίνες από το μακρινό άστρο καμπυλώνονται και φτάνουν προς τα εμάς πολύ περισσότερες από ότι αν δεν υπήρχε το κοντινό άστρο. Αν μάλιστα υπάρχει και ένας πλανήτης που κινείται γύρω από το κοντινό άστρο, τότε η καμπύλωση είναι ακόμα μεγαλύτερη. Με άλλα λόγια, φανταστείτε, είναι σαν να έχουμε έναν τεράστιο κοσμικό φακό, που είναι το κοντινό άστρο και ο πλανήτης του, που εστιάζει το φως του μακρινού άστρου σε εμάς, στο γήινο παρατηρητή. Μπορείτε να το δείτε και εδώ. Εδώ κάτω λοιπόν, αυτό που δεν βλέπουμε είναι το φως που θα παίρναμε από το μακρινό άστρο. Όταν όμως βρεθεί σε μία ευθυγράμμιση, εδώ ή με τον πλανήτη του σε μία άλλη ευθυγράμμιση, τότε τι γίνεται? Εστιάζεται το φως και άρα για εκείνο το διάστημα παίρνουμε περισσότερο φως από αυτό το άστρο. Μεταφεύγει η Γη από τη θέση αυτή, δεν ευθυγραμμίζεται πια και έτσι το φως ξανακατεβαίνει εκεί που ήταν. Αν μάλιστα έχουμε και έναν πλανήτη, τότε βλέπετε έχουμε και ένα εξτρά φως εδώ. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να ξέρουμε ακριβώς και τα στοιχεία αυτού του πλανήτη, πόσο μεγάλος είναι κτλ. Το θέμα είναι ότι αυτό είναι μια πολύ ωραία και ακριβής μέθοδος, αλλά είναι πολύ σπάνια. Πόσο σπάνια μπορεί να είναι να βρεθεί σε μια ευθυγράμμιση. Και μάλιστα διαρκεί πολύ λίγο. Βλέπετε ότι αυτό το πέρασμα του πλανήτη σε ευθυγράμμιση διαρκεί μόλις 8 ώρες και το υπόλοιπο μπορεί να διαρκέσει μερικές εβδομάδες ή ένα μήνα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να ψάχνουμε συνεχώς παντού στο σύμπαν για να πετύχουμε κατά τύχη μια τέτοια ευθυγράμμιση που θα κρατήσει πάρα πολύ λίγο. Καταλαβαίνετε ότι είναι αρκετά σπάνιο φαινόμενο και γι' αυτό μέχρι σήμερα έχουμε ανιχνεύσει μερικές δεκάδες εξωπλανήτες με αυτή τη μέθοδο. Δέστε όμως τι γίνεται. Μέχρι σήμερα αυτός είναι ήδη ένας παλιός αριθμός, καθώς συνεχώς προστίθενται καινούργιοι εξωπλανήτες. Κάποτε ήταν μεγάλο γεγονός, τώρα πλέον βρίσκουμε εξωπλανήτες τον ένα μετά τον άλλον. Μέχρι σήμερα λοιπόν, μέχρι τον Ιανουάριο, έχουν επιβεβαιωθεί πάνω από 4.160 εξωπλανήτες σε 3.090 πλανητικά συστήματα, δηλαδή σε κάθε πλανητικό σύστημα έχουμε πολλούς πλανήτες, όχι απαραίτητα ένα μόνο. 676 λοιπόν από αυτά είναι πολλαπλά. Τα περισσότερα λοιπόν τα έχουμε ανακαλύψει με τη μέθοδο της μετάβασης, τα υπόλοιπα με τη μέθοδο των ακτινικών ταχυτήτων και πολύ λίγους μόνο με τις άλλες δύο μεθόδους που ανέφερα πιο πριν, την άμεση φωτογράφηση και τη βαρυτική μικροεστίαση. Ένα άλλο ερώτημα είναι, τώρα έχουμε λοιπόν αρκετούς υποψηφίους για ζωή, πόσοι από αυτούς τους εξωπλανήτες θα μπορούσαν πράγματι να φιλοξενήσουν ζωή? Είχαμε πει κάποια στοιχεία έτσι, για το τι θα θέλαμε να είναι ένας εξωπλανήτης που να φιλοξενεί ζωή, τα ανέφερα πριν και εδώ βλέπετε έτσι μερικούς από τους εξωπλανήτες που έχουμε ανακαλύψει. Φυσικά αυτές δεν είναι πραγματικές φωτογραφίες, είναι έτσι όπως φανταζόμαστε, καλλιτεχνική αναπαράσταση που θα μπορούσαν να φιλοξενούν ζωή και βλέπετε ότι είναι πολύ έτσι, διαφορετικοί από τους αέριους πλανήτες, αλλά μοιάζουν πιο πολύ με τη Γη και τον Άρη, ένα από τα στοιχεία που λέγαμε ότι θα θέλαμε να έχουμε. Άρα λοιπόν, ως τώρα, με όλα αυτά τα στοιχεία που σας ανέφερα, για παράδειγμα μια πολύ γνωστή επιτυχημένη αποστολή είναι η αποστολή Κέπλερ,
Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι θα μπορούσαν να υπάρχουν ως και 30 δισεκατομμύρια εξωπλανήτες τύπου Γης γύρω από άστρα τύπου ήλιου στον γαλαξία μας και μόνο, και ο κοντινότερος από αυτούς ίσως να απέχει μόλις λίγα έτη φωτός, αλλά ένα μικρό ποσοστό, 1 στους 10 ή 1 στους 20, μπορεί να βρίσκεται εντός της κατοικήσιμης ζώνης. Αλλά όπως είπαμε και πριν, αυτοί είναι εξωπλανήτες. Στο ηλιακό σύστημα υπάρχουν και άλλα πράγματα, υπάρχουν και φεγγάρια όπως το δικό μας, η Ευρώπη και ο Εγκέλαδος. Αν λοιπόν βάλουμε μέσα και όλα τα άλλα ουράνια σώματα ενός πλανητικού συστήματος, το οποίο θα μπορούσε να ψάξουμε για ζωή, τότε καταλαβαίνετε ότι έχουμε πάρα πολλούς υποψηφίους να ψάξουμε για ζωή. Ένα παράδειγμα που έχουμε ακούσει ιδιαίτερα είναι ο Πρόξιμα Centauri 2, ο εγκύτατος του κεντάβρου B, ο οποίος είναι και σε μικρή απόσταση από τη Γη, άρα θα μπορούσε 4 έτη φωτός μόλις, άρα θα μπορούσε να αποτελεί και στόχο μελλοντικών διαστημικών αποστολών. Ένα άλλο πιθανώς κατοικήσιμο πλανητικό σύστημα είναι το Α Κεντάβρου Α και Β, ο λαμπρότερος διπλός αστέρας στον αστερισμό του Κεντάβρου και ένα από τα λαμπρότερα άστρα στον ουρανό, στο νότιο ημισφαίριο όμως, που θα μπορούσε επίσης να ψάξουμε για ζωή. Αφού βρούμε λοιπόν εξωπλανήτες, θα μπορούσαμε μετά να αρχίσουμε να αναρωτιόμαστε τα ακόλουθα. Ποιες είναι οι ιδιότητές τους? Προς το παρόν, τα τηλεσκόπια και οι τεχνικές μας επιτρέπουν απλά να τους ανιχνεύσουμε. Δεν μπορούμε όμως να γνωρίζουμε πολλά για τις ιδιότητές τους. Ποιο είναι το εσωτερικό της, η επιφάνειά τους, η ατμόσφαιρά τους, πόσοι έχουν δορυφόρους, πόσους δορυφόρους, αν έχουν δίσκους τύπου κρόνου, αν έχουν ωρές, αν υπάρχουν ωκεανοί, ήπειροι, παγετώνες, ηφαίστεια, αν είναι δραστήριοι ή λιγότερο δραστήρια, ποια είναι τα χημικά και φυσικά χαρακτηριστικά της ατμόσφαιράς τους, αν υποτεθεί ότι έχουν ατμόσφαιρα, πώς συμβιώνουν με το μητρικό τους άστρο. Και βέβαια όλα αυτά για τους εξωπλανήτες του δικού μας γαλαξία. Υπάρχουν δισεκατομμύρια γαλαξίες στο σύμπαν. Θα μπορούσε κάτι αντίστοιχο να επεκταθεί και σε πλανήτες σε άλλους γαλαξίες. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι με αυτή τη λογική η προσέγγιση που ανέφερα στην αρχή, η αισιόδοξη προσέγγιση ότι θα πρέπει να ονειρευόμαστε, δεν είναι και τόσο όνειρο. Καταφέραμε μόλις σε 30 χρόνια κάτι που φανταζόταν άπιαστο να είναι ένα καθημερινό γεγονός που δεν αποτελεί νέο πια, δηλαδή η καθημερινή εξερεύνηση άλλων κόσμων, άλλων πλανητών παντού στο γαλαξία μας. Τι θα μπορούσε κανείς να τολμήσει να φανταστεί για τα επόμενα 30, 50, 100 χρόνια? Βλέπουμε λοιπόν ότι όσο βελτιώνουμε τα όργανα παρατήρησης, τις τεχνικές παρατήρησης, τις θεωρίες τις οποίες βασιζόμαστε μετά για να αναλύσουμε αυτές τις παρατηρήσεις, τόσο πιο μακριά μπορούμε να πάμε. Θα υποφεληθούμε στο μέλλον από όλο και περισσότερες τέτοιες βελτιώσεις που πιστεύω ότι θα βελτιώσουν δραματικά και την ακρίβεια και την ταχύτητα της ανίχνευσης και την ακριβή απεικόνηση και τη φασματοσκοπία υψηλής ανάλυσης για να δούμε, για παράδειγμα, τη σύσταση των ατμοσφαιρών αυτών των σωμάτων, και έτσι θα πάμε σίγουρα πολύ βαθύτερα στη γνώση των πλανητών, και αυτό είναι κάτι που έρχεται, είναι round the corner που λένε και στα αγγλικά. Μόνο οι αποστολές Γαία, Ευκλήδης, Τες και Πλάτο, που σας γράφω η κάθε μια ποια τεχνική χρησιμοποιεί, την αστρομετρία, την μικροβαρύτητα κτλ. Αναμένεται ότι θα αποδώσουν τώρα, στα αμέσως επόμενα χρόνια, δεκάδες χιλιάδες εξωπλανήτες ακόμα. Και όπως είπαμε, δεν είναι απλά να κατασκευάσουμε μια λίστα εξωπλανητών, αλλά να μπορέσουμε να απαντήσουμε στη βάση αυτής τα υπαρξιακά ερωτήματα που ανέφερα στην αρχή. Για να κλείσω λοιπόν, και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας, θα ήθελα να κρατήσουμε το αρχικό μήνυμα, να είμαστε ανοιχτοί σε όλα, να ελπίζουμε, να ονειρευόμαστε, και είμαι σίγουρη ότι όλα κάποια μέρα θα γίνουν πραγματικότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.